Ανέβα πάνω να στροφείς. Άντε, Ανέβα στροφείς. Πίσω, ελάτε να γίνουν πολύ. Τα τζάκια το λέξουμε πίσω. Όλα τζάκια. Μετά να πατιάσει το Χριστόπουλο. Να μιλάς στην γυναίκα. Άντε, ρε παιδιά. Το προσκυνητήριο είναι ιερό. Δεν γελάμε, δεν κουνιόμαστε. Ναι, συλλεπτή. Βγάλτε φωνή! Συγκρίνετε! Αυτές συγκρίνετε! Αυτές συγκρίνετε! Γκούφι, γκούφι! Το γκούφι τώρα, το γκούφι! Γκούφι! Γιατί φοράς το χιλιάδες! Όταν δεν φοράνε όλοι δεν φοράει κανείς! Δεν περνάμε με εθνός που είναι έγκυροι! Κάθε στέκο της εμπειρίας περνάει ο βαθμοπάρος και δεν το χαιρετάτε! Να μ' ακούσει, θα ακούσει τα κρεβάτια. Αύριο στο αναφορείο! 1, 2, 3, 4, 5, 6 και άχτε 7. Κάνε το κόμπλο να βγάλει σηκώμενη, έλα τώρα! Έλα κάνε με αυτό να μπορείς Έλα, κάτσε. Έλα, το κάντε. Κυρίστηκα μέσα στο κάμι, κύριε Τιμενιά. Κάτι θα έρθει τώρα! Κύριε Σμινιέ, επιτρέπετε, πότε ξηρίστηκε να συνεχίσει. Νόμιζα τον Μινίτη θα μην μιλήσω, διαβάστε. Ο χαιρετός, χαιρετός. Αυτός είναι εδώ μαζί. Τι θα κάνουμε, από την πρώτη μέρα εδώ πάλι πίσω. Δεν με νοιάζει να συνέχω και όλη νύχτα εδώ. Γιατί δεν ξηρίστηκες. Ξηρίστηκα χθες το βράδυ. Έστω. Εγώ δεν περιμένεις και εγώ. Πάτε περιμένεις την εργομασία! Τι με κοιτάς! Τι με κοιτάς! Βγάλτε φωνή! Έτσι το δημιουργεί. Γκούφι. Συνεχίζεσαι. Κύριε Πινιά, Γαμός! υπάρχει πρόβλημα! Όλα μιλάμε! Κύριε Πινιά, Μη με κοιτάς! δεν είναι ο χρόνος να διαβάσεις. Κύριε Πινιά! Κρατάτε με το αναφορείο! Μια υπηρεσιακή εικόνα που σου μετρούν. Ανέβω παρτία. Είναι στην υπηρεσιακή στήση. Θα πάτε το γαμίσι. Κύριε Πινιά, το όπλο είναι κοντό. Εγώ έχω τρώσει και δεν μπορώ να πιάσω από πίσω από. Δεν το πριμάμε. Είμαι λίγο χοντρούς.